Ευθύμη, το βλέπεις αυτό εδώ το επιπλάκι? Ήτανε της γιαγιάς ενός πελάτη μας. Το έφερε λοιπόν να το βάψουμε για να το ενσωματώσει στο σπίτι του. Μέχρι στιγμής έχουμε περάσει, Ευθύμη, 2 χέρια χρώμα Studio Paint, το οποίο το βρίσκεις στο e-shop μας, carousel.gr. Επόμενο βήμα, γυαλοχαρτίζω το έπιπλο, να δημιουργήσω νερά και να εμφανίσω στις ακμές του το ξύλο. Ήρθε η στιγμή να κερώσουμε με διάφανο κερί, πινέλου φυσική τρίχα, ένα πανάκι μικροίνες και το κερί μας, το οποίο το βρίσκεις και αυτό στο e-shop μας. Τώρα είμαστε έτοιμοι να περάσουμε το glaze. Ποιος κλαίει? Είναι μαύρο κερί. Περνάω στρώσεις. Και έρχομαι τώρα και σκουπίζω με το πανί μου, δημιουργώντας νερά. Τελευταίο βήμα, προσθέτω όλα τα μπρούτζινα στοιχεία του. Έτοιμο, Ευθύμη, το έπιπλο.